Έλα, καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε ένα. Θα σου πω πως φτιάχνω το εσπρέσο εγώ στη μόκα. Έχω βάλει καταρχήν στο μηχάνημα το οποίο είναι αυτό εδώ. Έχω βάλει την ένδειξη μόκα. Στρίβει κατά αυτόν τον τρόπο και επιλέγεις. Και έχω βάλει την ένδειξη μόκα. Σε μένα το ιδανικό είναι 4,3 δευτερόλεπτα. Όταν πατήσω λοιπόν το start το έχω βάλει 4,4. Το έχω πατήσει τώρα ήδη και μου έχει βγάλει αυτήν εδώ την ποσότητα, την οποία εγώ την έχω τσεκάρει ότι ταιριάζει σε ένα καφέ. Έχω λοιπόν τη μηχανή μου εδώ έτοιμη, πλημμένη μόνο με καθαρό νεράκι, το σιφόνι της, το χωνάκι της εδώ και το νερό, το οποίο το έχω ξεκινήσει ήδη να βράζει. Θα το βάλω τώρα λίγο ακόμα να ξεκινήσει να ζεσταίνεται. Φυσικά το νερό μπορεί να το βάλεις να ζεσταθεί στο 10, αλλά μετά πρέπει να το ρίξεις λίγο. Τώρα είναι το έχω βάλει στο 6, θα το ρίξω λίγο ακόμα στο 5, γιατί εκεί κανονικά γίνεται ο καφές. Στο 5 ή στο 4. Η οικονομία κάνει το χέρι μου έτσι, για να μην λερώνω γύρω-γύρω. Παίρνω το καφεδάκι και το ρίξω μέσα. Ο καφές αυτός δεν πρέπει να πιεστεί σε αυτή τη μηχανή, όπως κάνει στις μηχανές του ατμού. Πρέπει απλά να έχει πέσει πάνω, όσο πιο ελαφρά γίνεται. Το νερό που θα βράσει, ο ατμός που θα περάσει από εδώ πέρα θα ανέβει πάνω και όλο αυτό εδώ θα το πιέσει σε αυτό το κομμάτι της μηχανής. Επομένως, αν το πιέσεις εσύ περισσότερο, ο ατμός θα πάει γύρω-γύρω και δεν θα πάει μέσα από τους κόκκους του καφέ για να πάρει όλη την ουσία του καφέ. Το βάζουμε λοιπόν αυτό εδώ. Έχω βάλει νεράκι λίγο κάτω από τη βαλβίδα. Η δικιά μου μηχανή είναι λίγο πιο μεγάλη από τη δικιά σου. Τώρα καίει το κάτω μέρος. Το βάζω εδώ και περιμένω να γίνει. Το ακούω τώρα σιγά σιγά. Εντάξει, είναι λίγο της υπομονής. Απλά θέλω να σου δείξω το ποιος είναι ο σωστός χρόνος για να το σβήσεις. Εννοείται ότι όσο πιο αργά γίνει, τόσο καλύτερος θα βγει ο καφές. Όσο πιο γρήγορα το κάνεις, άμα το κάνεις δηλαδή και καίει το μάτι πάρα πολύ, θα βράσει πολύ γρήγορα το νερό, θα περάσει γρήγορα μέσα από τους κόκκους του καφέ και ο εσπρέσο που θα πάρεις δεν θα είναι και τόσο δυνατός.
Και αν το άρχισε να παράγει σιγά σιγά καφεδάκι. Και το κάνω πιο πολύ για να σου πω που θα σταματήσεις. Γιατί το ρίχνω ακόμα λιγότερο, το βάζω στο 3, στο 4 θα το έχω βάλει. Αυτή η εστία είναι επαγωγική, αλλά άμα είναι εκείνη η εστία ίσως αρκεί απλά να το σηκώνεις λίγο και να το ξαναφήνεις στο μάτι πάνω. Τώρα έχει ήδη αρχίσει και βγάζει νερό, δηλαδή δεν βγάζει και πολύ καφέ. Εγώ σε αυτό το σημείο το σταματάω. Κάποιοι το βάζουν και κάνει και κρύο. Εντάξει, δεν το πρόλαβα και πάρα πολύ. Μου ξέφυγε λίγο. Και τώρα αν θες να τον μοιράσεις στα δύο, πρέπει κανονικά να του ρίξεις ένα ανακάτεμα. Αλλά εγώ φυσικά τώρα δεν θα το μοιράσω στα δύο, θα το βάλω σε ένα ποτηράκι. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ. Και καλή μέρα μας.